γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο μόρφο καναλάκι μου με το όνομα Παλιός Σταθερά 7. Συνεχίζουμε αυτό το intro. Να δούμε για πόσο θα δείξει και πότε θα πεθάνει αυτό το intro. Τι μπορούμε να πάρουμε. Ούτε μια κουράδα δεν μπορούμε να πάρουμε αυτό που έχουμε. Ένα σκατό. Στο προηγούμενο επεισόδιο περάσαμε την πίστα 8 και πριν να συνεχίσουμε θέλω να δω πόσα stage έχει ακόμα. Οκ, άλλο ένα stage έχει και μετά the end game. Έχουμε πάλι το ίδιο όπλο σε αυτή την πίστα, αλλά και τα δικά μας. What? Μα είναι η ίδια πίστα. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Στην πίστα 9. Να, έτσι. RPG. Δεν έκανα τίποτα χωρίς σας, απλώς ξέρετε, δεν θέλω να ακουστεί άλλη φωνή. Δεν θα είμαι κι εγώ. Δεν είμαι καλός. Καλώς είμαστε μετά. Κάνε bounce. Δεν πέθανε ούτε ένας. Τι με βάζεις στην 8 ρε φίλε. 9 είμαι. Παιχνίδι. Μ' αρέσει που έβαλα και το ίδιο. Ο άλλος επειδή δεν φτάνει το RPG εκεί πέρα, θα φάμε μια σναϊπεριά. Δεν ξέρω για ποιο δεν κουνιούνται. Ούτε καν πέθανε, έχω μια τελευταία σφαίρα. Και μετά το κόλπο είναι να πας εδώ. Αυτό δεν μετράει. Bounce! Όχι! Κουτό. Πάρτα! Οκ. Power. Γεια σου! Μάλλον αυτός ήταν σε φάση μια άδικη ζωή. Σκότωσέ με. Το πήρα βολάς ρε. Οπα. Όχι αυτό ρε το κουμπί. Το προηγούμενο βίντεο νομίζω βγήκε λίγο μικρό. Φίλε. Είδα τις φέρες στο διάκο, νόμιζα ότι ήταν κάποιος παίκτης.
chat μου λέει πως με αυτό μπορώ να πυροβολάω. Ναι, ας το δοκιμάζω. Όχι. Εντάξει, δεν κάνω ρεαλιστικό το παιχνίδι. Μόνο ποτέ πεθάνω. Πάει και αυτό. Πλήσε. Τώρα δεν έχουμε όλο reload όμως. Δεν πειράζει. Όχι. Τι να κάνεις εδώ. Μπορώ να στο πάρω. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί έκανα αυτό, αλλά είναι ένα όπλο που δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Που είναι απλά αυτό δεν έχει σχέση. Έχω 200 ζωή, φίλε. Αν δεν έχει, πού τα βρήκα τόσα. Οκ. Το τελευταίο θα φάει ένα παιδιά. 100%. Μόνο άλλη κρίση που είναι μέσα στο σπίτι. Ouch. Κάτι μου λέει στο τελευταίο θα είναι σνάιπερας τάρατσα. Οκ, δεν είναι σνάιπερας, αλλά θα... Αν του πετάξω RPG στο πρόσωπο. Προφανώς θα πεθάνω. Αυτό πέρα. Δεν τα μετράει κάποιο λόγο. Και πάμε να δούμε λίγο το επόμενο. Να δούμε απλώς πως είναι. Οκ. Το επόμενο θα είναι ό,τι καλύτερο. Μπαμ. 28. Πιστεύω ότι
Run! Όχι! Λοιπόν, αυτή την πίστα θα την παίξουμε στο επόμενο βίντεο και θα γίνει της τρελής. Αντίο.